Θα πάμε να μιλήσουμε με τον κύριο καθηγητή προληπτικής ιατρικής και διατροφής στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης, τον κύριο Αντώνη Καφάτο. Τι κάνετε, κύριε καθηγητά, καλή σας μέρα. Καλημέρα, Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, ευχαριστώ. Και καλή εβδομάδα. Επίσης. Λοιπόν, ένα σημαντικό θεωρώ κατά την άποψή μας θέμα θα συζητήσουμε σήμερα και έχει να κάνει με την κρητική διατροφή, κύριε καθηγητά, και τους κρητικούς γενικότερα. 6 χρόνια περισσότερο ζουν οι κρητικοί από τους υπόλοιπους Ευρωπαίους λόγω της διατροφής τους. Ναι, ακριβώς. Αυτό έδειξε η μελέτη των 7 χρόνων που άρχισε από το 1960 και εξετάσαν τότε το 60 ο Άνσελ Κις από το Μινεσότα. Πανεπιστήμιο της Μινεσότας είχε εξετάσει ανθρώπους που ήταν άνδρες, δηλαδή 40 με 60 χρόνων, και το 2010 που είδαμε τους τελευταίους επιζώντας, εμείς είχαμε 6 χρόνια περισσότερο, ζούσαν δηλαδή 6 χρόνια περισσότερο οι Κρήτες σε σύγκριση με τους Ολλανδούς. Γιατί ένας λαός από τους 7 χώρες ήταν οι Ολλανδοί και ζούσαν 6 χρόνια περισσότερο, εντυπωσιακό δηλαδή αυτό. Ενώ οι άλλες χώρες δεν είχαν καθόλου επιζώντες. Η μόνη χώρα δηλαδή που είχε επιζώντες ήταν οι Κρήτες. Και αυτό οφείλεται ακριβώς στον τρόπο ζωής και διατροφής τους. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέτε. Οπότε τα στοιχεία αυτά δείχνουν ότι δεν έχουμε εγκαταλείψει την κρητική διατροφή. Κοιτάξτε, οι παλιότερες γενιές, οι παλιότερες γενιές, δηλαδή αυτές που ήταν 40 με 60 χρόνων το 1960 και τώρα είναι πάνω από 90, αυτοί διατηρούν τον παραδοσιακό τρόπο ζωής. Αλλά δυστυχώς οι νεότερες γενιές έχουν αλλάξει ριζικά και έχουν γίνει χειρότερο από τους Αμερικανούς. Η κατανάλωση κρέατος τώρα είναι είναι υψηλότερη από των Αμερικανών και αυτό επιβραδύνει την αύξηση του προσδόκιμου επιβίωσης. Ενώ εμείς είχαμε το υψηλότερο στην Ελλάδα προσδόκιμο επιβίωσης από όλη την Ευρώπη, τώρα επιβραδύνεται και μας έχουν περάσει άλλες χώρες. Και αυτό ακριβώς οφείλεται στον αλλαγή τρόπου ζωής και έχουμε το υψηλότερο ποσοστό παχυσαρκίας στην Ευρώπη, τα παιδιά εφηβικής ηλικίας και στους ενήλικες, και είμαστε οι πρώτοι καπνιστές παρά την απαγόρευση του καπνίσματος, και έχουμε πολύ άσχημη διατροφή με τα fast food, με τις μαργαρίνες, που ενώ έχουμε θαυμάσιο ελαιόλαδο χρησιμοποιούμε μαργαρίνες, ενώ έχουμε θαυμάσια παξιμάδια και παραδοσιακά προϊόντα χρησιμοποιούμε τα μπισκότα και τις σοκολάτες και τα ζαμπόν και τα διάφορα κρουασάν κλπ. Δυστυχώς η κατάσταση είναι δύσκολη και αυτό αντανακλάται και στην τραγική κατάσταση που βρίσκεται η υγεία, με τα μεγάλα χρέη, με την αποσύνθεση. Γενικά το σύστημα υγείας έχει αποσυνθεθεί τελείως, υπερκατανάλωση φαρμάκων, και αυτό οφείλεται ότι δεν υπάρχει εθνική στρατηγική για την πρωτογενή πρόληψη. Και αυτό δείχνει η μελέτη των 7 χρόνων, ότι αν ακολουθούσαμε ένα σωστό τρόπο διατροφής και ζωής με έντονη σωματική άσκηση καθημερινά, το προσδόκιμο επιβίωσης θα ήταν μεγαλύτερο και οι αρρώστιες θα ήταν λιγότερες και τα φάρμακα που θα χρησιμοποιούσαν θα ήταν πολύ λιγότερα. Αλλά δυστυχώς το Υπουργείο Υγείας και Παιδείας δεν έχουν καταλάβει τίποτα εδώ και δεκαετίες. Ξέρετε, όταν ξεκινήσαμε την κουβέντα μας και είπαμε για τα 6 χρόνια περισσότερα που ζουν οι κρητικοί λόγω της διατροφής τους, και σε συνέχεια επεκταθήκατε και είπατε για το πώς είναι σήμερα η πραγματικότητα, που είναι αυτή που περιγράφεται πραγματικά, αναρωτιέται κανείς γιατί να μην μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι αυτό που έκαναν πριν από μερικά χρόνια οι πιο μεγάλοι σε ηλικία, οι οποίοι μέχρι και σήμερα το τηρούν. Η πιο νέα γενιά, κύριε καθηγητά, είναι εκείνη που έχει αλλάξει τις διατροφικές της συνήθειες, έτσι. Πιστεύω πως ο κυριότερος λόγος, ο σπουδαιότερος λόγος για αυτή την αλλαγή, είναι ότι δεν ακολουθούμε αυτά που λέει η Ορθόδοξη Εκκλησία. Την νηστεία εννοείται. Δηλαδή αν ακολουθούσαμε την νηστεία της Ορθόδοξης Εκκλησίας και δεν είχαμε το μισό χρόνο, 180 μέρες το χρόνο, κρέας και γαλακτοκομικά προϊόντα και αυγά, η κατάσταση ήταν τελείως διαφορετική, και από πλευράς υγείας αλλά και από πλευράς οικονομίας και από πλευράς περιβάλλοντος. Τώρα τα βουνά έχουν αποψηλωθεί, δεν υπάρχει πράσινο φύλλο από την υπερβόσκηση. Και θέμε, ας πούμε, στα χωριά και στις πόλεις, θέμε 1 κιλό κρέας την ημέρα, ας πούμε, αλλιώς δεν είμαστε ικανοποιημένοι. Περισσότερο από ό,τι τρώνε οι Αμερικανοί, τους έχουμε ξεπεράσει. Περισσότερο από ό,τι τρώνε οι Αμερικανοί σήμερα, βεβαίως. Και το κρέας έχει αποδειχθεί ότι αυξάνει κατά 50 με 70% το κίνδυνο για όλους τους καρκίνους. Για καρδιαγγειακά νοσήματα και για καρκίνους, για ζαχαροδιαβήτη, αυξάνει τον κίνδυνο για οστεοπόρωση
και εμείς οι γιατροί δηλαδή συνιστούν συνέχεια ασβέστιο και ασβέστιο και ασβέστιο. Αυτό είναι ότι χειρότερο. Έχει φανεί με τελευταίες μελέτες ότι η υπερβολική ποσότητα ασβεστίου πάνω από 1400 μιλιγκράμμ ημερησίως αυξάνει όλους τους θανάτους. Αυτό να το γνωρίζουμε λοιπόν και να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και να ακολουθήσουμε τη διατροφή που ακολουθούσαν χρόνια οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας, κύριε καθηγητά, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να δούμε καλύτερα αποτελέσματα και εμείς αλλά και τα παιδιά μας. Ναι, το 1960 που ο Άνσελ, κύριε, άρχισε τη μελέτη των 7 χωρών, δεν έλαβε υπόψη το θέμα της νηστείας και γράφει σε μια μεγάλη δημοσίευση που είχε κάνει τότε στο Circulation ότι δεν έχει σημασία η νηστεία μου, κάτι ηλικιωμένοι νηστεύουν λίγο, εκεί πέρα δεν είναι τίποτα. Αλλά εγώ ρώτησα τον καθηγητές κύριο Αραβανή και τον ΤΑΠ συμμετείχαν τότε στη μελέτη της Κρήτης και μας είπαν ότι το 60% των ανδρών νήστευε ακόμη και το λάδι Τετάρτη Παρασκευή. Βέβαια. Και αυτό το αγνόησαν δυστυχώς στη μελέτη αυτή, ενώ θα είχαμε πολύ εντυπωσιακά αποτέλεσματα σήμερα. Να ρωτήσω κάτι, αληθεύει ότι είναι 40 άτομα εκείνα τα οποία, τουλάχιστον από αυτά που προκύπτουν από την έρευνα, που βαδίζουν πλέον στη 10η δεκαετία της ζωής τους? Ναι, το 1910 είχαμε 30 επιζώντες στην Κρήτη και άλλους 10 στην Κέρκυρα. Ήταν η μόνη χώρα που είχε επιζώντες ουσιαστικά το 2010 που είχαμε την τελευταία εξέταση. Μάλιστα. Αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι υπήρχε ένα συνέδριο τις μέρες που μας πέρασαν, το περασμένο Σάββατο, αν θυμάμαι καλά, ή χθες, το 5ο συνέδριο για την κριτική διατροφή και υγεία. Και γίνεται αν θέλετε, μια μεγάλη κινητοποίηση προκειμένου και οι τουρίστες που φτάνουν εδώ στην περιοχή μας, στην Κρήτη, να γνωρίσουν και να μπορέσουν να υιοθετήσουν την κριτική διατροφή. Ναι, είχε διοργανώσει κυρία Αργυρό Δασκαλάκη στο πλοίο στο Έλιρο στο Σάββατο το συνέδριο αυτό και ήταν ενδιαφέρον γιατί ήταν πολλοί φοιτητές από Κρήτη, ειδικά φοιτητές ιατρικής, και ήταν πολύ ενδιαφέρον. Ήταν Ολυμπιονίκες, χρυσοί Ολυμπιονίκες και παρουσίασαν δηλαδή κριτική διατροφή. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα συνάντηση αυτή το Σάββατο που είχε οργανώσει η κυρία Δασκαλάκη. Και ο στόχος, όπως είπαμε, ήταν γενικότερα να γίνει γνωστή η κριτική διατροφή. Αυτό ήταν άλλωστε το θέμα του συνεδρίου. Ναι, ακριβώς. Και βεβαίως, κακά τα ψέματα, κύριε καθηγητά, νομίζω ότι κάποιος που φτάνει στο νησί μας θέλει να γευτεί τα κριτικά προϊόντα και όχι όλα αυτά που του προσφέρουμε πολλές φορές, είτε μέσα στα ξενοδοχεία είτε στις ταβέρνες που έχουμε, που λίγο πολύ θυμίζουν Αγγλία, Αμερική. Ακριβώς. Έχει μεγάλη σημασία η παράδοση, η ελληνική παράδοση, δηλαδή και η κριτική παράδοση και έδιναν και μεγάλη σημασία στη σωματική άσκηση, γιατί δούλευαν από το πρωί μέχρι το βράδυ στα χωράφια τους χειρονακτικά, δεν είχαν τρακτέρ και αυτοκίνητα και αυτά, και αυτό συνέβαλε σημαντικά στην μακροζωία και στο καλό επίπεδο ζωής που είχαν τότε. Ωστόσο, όπως μας επισημαίνεται, από τότε μέχρι τώρα πολλά πράγματα αλλάζουν δυστυχώς και για τις νέες γενιές δεν ξέρω τι προβλέπετε από εδώ και πέρα να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση και αυτή η διατροφή την οποία λίγο πολύ όλοι κάνουμε. Ναι, και δυστυχώς τα παιδιά και οι μεγάλοι κάθονται 8 με 9 ώρες την ημέρα, είτε στην τηλεόραση, είτε στον υπολογιστή, είτε σε διάβασμα, και η σωματική άσκηση είναι σχεδόν το 60% των παιδιών, δηλαδή δεν έχουν πολύ λιγότερο από αυτό που συνιστάται. Είναι πάνω από μια ώρα την ημέρα σωματική άσκηση. Το 60% των παιδιών έχει πολύ λιγότερο, ούτε μισή ώρα άσκηση σωματική την ημέρα. Ποια είναι τα μυστικά, θέλω να μας πείτε, κύριε καθηγητά, προκειμένου κάποιος έτσι να ζήσει περισσότερα χρόνια και πάνω απ' όλα να είναι υγιής? Κοιτάξτε, τα μυστικά δεν είναι μυστικό, είναι απλό. Εάν ακολουθείς την νηστεία που συνιστάει η Ορθόδοξη Εκκλησία, αυτό είναι το ιδανικότερο διαιτητικό σχήμα παγκοσμίως και τώρα μόνο αρχίζουν να το καταλαβαίνουν διεθνώς και εντυπωσιάζονται πραγματικά με τις οδηγίες διαιτητικές που με τις πρόσφατες έρευνες αποδεικνύεται πόσο σωστές ήταν. Δηλαδή πράγματα που μαθαίνουμε εμείς σήμερα, οι πατέρες της Εκκλησίας τα ήξεραν εδώ και 2.000 χρόνια. Όπως για παράδειγμα αυτό με το γάλα που σας είπα πριν, ο οποίος συνιστάται στην Εκκλησία 180 μέρες χωρίς γάλα. Για τις μητέρες είναι αδιανόητο να μην φύγει το πρωί το παιδί από το σπίτι χωρίς γάλα. Ναι, ισχύει αυτό. Και αυτό αυξάνει όλα τους καρκίνους και όλα τα καρδιαγγειακά νοσήματα, η υπερβολική ποσότητα γάλατος και γαλακτοκομικών προϊόντων και τυρί δηλαδή. Και αποδεικνύεται πραγματικά πόσο μεγάλη σημασία έχει οι συστάσεις της Εκκλησίας μας, δηλαδή να πέσει ακόμη και το παιδί να απέχει από το γάλα τις μέρες της νηστείας. Και το ίδιο ισχύει και για το κρέας. Όλα τα κρέατα, ειδικά το κόκκινο κρέας
και το επεξεργασμένο σαλάμι, αλαντικά, ζαμπόν, αυτό που τρώνε κάθε μέρα τα παιδιά, αυξάνει κατά 70% τον κίνδυνο για όλους τους καρκίνους. Μιας και αναφερθήκατε σε αυτό και κακά τα ψέματα λίγο πολύ, νομίζω ότι αυτό το αναφέρουμε, ότι κάποιοι δηλαδή προβληματίζονται ότι εντάξει παιδί είναι γιατί να μην πιει γάλα. Εσείς μας λέτε όμως ότι από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και να μην πιει για κάποιες μέρες ένα παιδί. Όχι μόνο δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά είναι καλό για την υγεία του. Είναι καλό για την υγεία του. Ναι, τώρα κάνω μια μελέτη στη Θεσσαλονίκη και αποδεικνύω μακρόμοια αυτό. Δηλαδή παιδιά που νηστεύουν από την παιδική ηλικία, ότι έχουν καλύτερη ανάπτυξη, καλύτερη οστική μάζα από αυτούς που δεν νηστεύουν καθόλου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και περιμένουμε έτσι με ανυπομονησία για τα αποτελέσματα αυτής της έρευνας, της καινούργιας έρευνας που θα αναφέρεται σε όλα αυτά. Απλά πράγματα από ό,τι μας λέτε πρέπει να κάνουμε, ώστε να φτάσουμε κι εμείς εκείνους τους 40 κριτικούς που βαδίζουν πλέον στη 10η δεκαετία της ζωής τους και δεν είναι τυχαίο ότι ζουν περισσότερο οι κριτικοί από τους υπόλοιπους, τουλάχιστον οι παλαιότερες γενιές, γιατί τώρα όπως είπατε οι νεότεροι δεν ακολουθούμε κατά γράμμα αυτά που έκαναν οι προγόνοι μας. Καθόλου. Ακολουθούμε το δυτικό τρόπο ζωής και διατροφής, δυστυχώς. Εύκολο πάντως πιστεύω ότι είναι να αλλάξει. Βεβαίως και να μην αλλάξει βέβαια όταν χτυπήσουν τα προβλήματα υγείας στην πόρτα μας. Είναι αργά τότε. Ναι, πρέπει από πολύ νωρίς πρέπει να αρχίσει η μητέρα να θυλάζει αποκλειστικά το παιδί της. Και δυστυχώς ούτε 10 μητέρες 100 δεν θυλάζουν αποκλειστικά το βρέφος. Ούτε 10? Ούτε 10, ναι. Και αυτό είναι μεγάλο. Τραγικό είναι αυτό. Μεγάλο. Και τα μεγάλα προβλήματα αρχίζουν από την ενδομήτρια ζωή. Αν η μητέρα, ας πούμε, από την εγκυμοσύνη παίρνει τράνζι, παράοξε, δηλαδή μαργαρίνες και τέτοια πράγματα και μπισκότα και κρουασάν, διπλασιάζει τον κίνδυνο για παχυσαρκία στο παιδί και αυξάνει 6 φορές περισσότερο το δικό της κίνδυνο για παχυσαρκία. Δηλαδή είναι εντυπωσιακά τα αποτελέσματα που έχουμε πρόσφατα. Γι' αυτό από την πρώτη μέρα της εγκυμοσύνης πρέπει να έχει καλή διατροφή η μητέρα. Σωστά το επισημαίνετε και χαιρόμαστε ιδιαίτερα που σας έχουμε κοντά μας για να μας τα πείτε όλα αυτά. Περιμένουμε λοιπόν να δούμε και τα αποτελέσματα της επόμενης έρευνας που μας αναφέρατε λίγο νωρίτερα, οπότε κάποια στιγμή θα έχουμε την ευκαιρία, ευελπιστώ να σας έχουμε και εδώ κοντά στο στούντιο του Radio Κρήτη να πούμε περισσότερα. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, καλή σας μέρα κύριε καθηγητά. Καλημέρα σας.